Αγαπητέ συνδημότοι, ανίερες συμμαχίες αρχίζουν και δημιουργούνται στο Δήμο Ξάνθης. Συμμαχίες ανθρώπων που μέχρι χθες σε κορόιδευαν. Ναι, σε κορόιδευαν και μας κορόιδευαν. Σήμερα ξαναδιεκδικούν την ψήφο σου. Γιατί άραγε? Γιατί προφανώς θέλουν να συνεχίσουν να σε κοροϊδεύουν. Η προεκλογική εκστρατεία δεν είναι υπόθεση 2 μηνών ή 2 εβδομάδων πριν από τις εκλογές. Εμείς την προεκλογική μας εκστρατεία την κάνουμε 20 χρόνια. Από εκεί θα μας κρίνεις. Από εκεί θα αποφασίσεις ποιον θα ψηφίσεις. Οι ανίερες συμμαχίες, αυτό που τους ενδιαφέρει και αυτό που θέλουν είναι να συνεχίσουν να φτιάχνουν πλατείες, δρόμους και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται ώστε να αυξήσουν τις εργολαβίες τους. Εμείς δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Εμείς θέλουμε να ανατρέψουμε το υπάρχον σύστημα γιατί μας κούρασε, γιατί έγινε καθεστώς. Στήριξέ μας και δώσ' μας την ψήφο σου. Και με σένα μαζί αύριο θα είμαστε οι άνθρωποι οι οποίοι θα διαχειριστούν προς όφελος των δημοτών της Ξάνθης όλη τη Δημοτική Αρχή.